Γεια σας, είμαι η Σάλικα και ήθελα να σας μιλήσω σήμερα λίγο για το θέμα κάρμα και οικογένεια, κάρμα από τους προγόνους και πώς μπορούμε να απελευθερωθούμε από αυτές τις ιστορίες. Γενικά το κάρμα δεν είναι κάτι κακό. Το κάρμα είναι το προσωπικό σας κάρμα, είναι όλα αυτά που σκέφτεστε και που κάνετε στο παρόν και στο παρελθόν, δηλαδή σε αυτή τη ζωή και σε άλλες ζωές. Και εξαρτάται λίγο αν οι δράσεις και οι σκέψεις σας είναι και ήταν πιο πολύ θετικές ή αρνητικές για το αποτέλεσμα. Μετά έχουμε το κάρμα της οικογένειας. Αυτό είναι ένα πακέτο που εσείς είστε συνδεδεμένους μαζί επειδή απλά είστε μέλος της οικογένειάς σας. Και μήπως το ξέρετε πολύ καλά ότι το βάρος που μπορεί να έχει μια οικογένεια μπορεί πολύ να επηρεάζει την προσωπική ζωή. Δηλαδή αυτό είναι το δεύτερο είδος κάρμα και μετά το κάρμα της χώρας. Κάθε χώρα έχει τη δική της ιστορία και έτσι και το δικό της κάρμα. Δηλαδή ιδιαίτερα τώρα στην Κρήτη που βρίσκομαι εγώ, που βλέπω καθημερινά ότι ακόμα σήμερα στο 2015 έχει τόσο πολύ επιρροή η ιστορία της χώρας, η ιστορία της Κρήτης, και αυτό βέβαια ισχύει όχι μόνο για την Κρήτη, ισχύει και για την ολόκληρη Ελλάδα, ισχύει για κάθε χώρα, επειδή κάθε χώρα έχει ένα διαφορετικό κάρμα. Και εσείς τώρα είστε συνδεδεμένους όχι μόνο με το προσωπικό σας κάρμα, αλλά και με αυτό της οικογένειας και της χώρας. Η ερώτηση είναι πώς μπορείτε να απελευθερωθείτε από αυτό το βάρος. Τώρα είναι τόσο εύκολο να κάνετε αυτό όπως δεν ήταν ποτέ. Βρισκόμαστε σε μια φάση στη γη, σε μια εποχή που όλοι είμαστε πάρα πολύ προσκεκλημένοι να απελευθερωνόμαστε από το παρελθόν μας και να είμαστε ελεύθεροι και να προχωράμε στο δρόμο μας. Δηλαδή στο δρόμο μας εννοεί να κάνουμε αυτό που είμαστε στη ζωή μας, να είμαστε ελεύθεροι. Αυτό δεν εννοεί ότι δεν αγαπάμε και τους δικούς μας και την οικογένειά μας. Βεβαίως αγαπάμε την οικογένειά μας και μπορούμε και να είμαστε κοντά τους, αλλά δεν χρειάζεται πια να κουβαλάμε αυτό το βάρος. Και αν δουλέψετε το παρελθόν της οικογένειάς σας, κάνετε και κάτι καλό και για εσάς, αλλά και για όλη την οικογένεια, στο παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον. Επειδή φαίνεται ειρήνη στο παρελθόν και ειρήνη στο παρελθόν και να συγχωρώ, δηλαδή αυτό που ήταν κάποτε, και μπορείτε εσείς να το κάνετε και για όλη την οικογένειά σας. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραία, επειδή μετά αυτή η ειρήνη στο παρελθόν θα δημιουργήσει και ειρήνη στο παρόν και στο μέλλον. Δηλαδή μπορείτε έτσι πιο εύκολο να φτιάξετε τη ζωή σας. Σαν παράδειγμα, αν ας πούμε ένας προπαππούς σας σκότωσε κάποτε κάποιον, δεν έχετε μόνο αυτήν την ιστορία από τον προπαππού, έχετε και μία σύνδεση με αυτήν την οικογένεια που σκότωσε ο προπαππούς σας κάποιον. Ή το ανάποδα, αν ένα μέλος της οικογένειας κάποτε σκοτώθηκε, έχετε και μία σύνδεση με αυτόν που σκότωσε κάποιον από την οικογένειά σας. Και έτσι μπορείτε να φανταστείτε, αν το πάτε πίσω μέχρι τις ρίζες της οικογένειάς σας, πόσο πολύ ιστορία και βάρος κουβαλάτε στους ώμους σας. Ωραία. Πώς μπορείτε τώρα να απελευθερωθείτε? Υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι και όπως είπα δεν ήταν ποτέ τόσο εύκολο να το κάνετε σαν σήμερα, επειδή κάπως είναι η ώρα να είστε ελεύθεροι.
Είναι απλά η απόφασή σας ότι θέλετε να είστε ελεύθερες. Και εδώ στο Salika Shakti Center θα γίνει ένα δίμηνο σεμινάριο τέλος Νοεμβρίου που θα δουλέψουμε την οικογένεια, τους προγόνους και θα φέρνουμε ειρήνη στο παρελθόν της οικογένειάς σας. Αν θέλετε, αν νιώσετε ότι είστε έτοιμοι να το κάνετε, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μας. Αλλιώς θα ξαναγίνει οπωσδήποτε του χρόνου, επειδή υπάρχει πολύ ζήτημα σε αυτό το θέμα και θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω από κοντά. Γεια σας.